Καλησπέρα σε όλα τα ραδιομπαρμπάδια. Μόλις τελείωσα το 504, είναι νήμα. Έκανα δοκιμές με μια παλιά Brimar και το κούμποσα μια 504 RSD EL. Ανοίγω υψηλή. Δουλεύει ωραία. Από ισχύ είναι πολύ καλό. Στάσιμα 1,5 με την Broadband κεραία. Δουλεύει ωραιότατα. Να είστε όλοι καλά. Το βίντεο αφιερωμένο για πάρτι σας.